Καλώς ορίσατε σε ένα διαφορετικό βίντεο στο κανάλι μας. Σήμερα δεν θα έχουμε ερωτήσεις σωστού ή λάθους, αλλά θα δοκιμάσουμε τις οπτικές μας γνώσεις. Οι κανόνες είναι πολύ απλοί. Στην οθόνη σας θα εμφανίζεται κάθε φορά η φωτογραφία από ένα πολύ γνωστό ιερό ναό ή ένα ιστορικό μοναστήρι της Ελλάδας. Από κάτω θα βλέπετε 4 επιλογές. Θα έχετε ακριβώς 10 δευτερόλεπτα χρόνο για να κοιτάξετε την εικόνα, να σκεφτείτε και να βρείτε τη σωστή ονομασία της εκκλησίας. Μόλις ο χρόνος τελειώσει, θα σας αποκαλύπτω τη σωστή απάντηση μαζί με μία πολύ μικρή και ενδιαφέρουσα πληροφορία για την ιστορία του ναού που ίσως δεν γνωρίζατε. Θέλω από τώρα να πάρετε ένα χαρτί και ένα στύλο για να σημειώνετε το σκορ σας. Στο τέλος του βίντεο, περιμένω από τον καθένα σας να μου γράψει κάτω στα σχόλια πόσες σωστές απαντήσεις βρήκε και αν σας άρεσε το βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη εικόνα. Καλή επιτυχία σε όλους. Εικόνα πρώτη. Ποια πιστεύεις πως είναι σωστή απάντηση? Α. Ιερά Μονή Σίμωνος Πέτρας. Β. Ιερά Μονή Αγίας Τριάδος. Γ. Ιερά Μονή Οσίου Λουκά. Δ. Ιερά Μονή Μεγάλου Μετεώρου. Η σωστή απάντηση είναι το Δ, η Ιερά Μονή Μεγάλου Μετεώρου. Είναι το παλαιότερο, το μεγαλύτερο και το πιο ψηλό μοναστήρι σε ολόκληρο το σύμπλεγμα των μετεώρων. Ιδρύθηκε τον 14ο αιώνα από τον Όσιο Θανάσιο το Μετεωρίτη, ο οποίος ανέβηκε πρώτος στον τεράστιο αυτόν βράχο, τον ονόμασε Μετέωρο και άλλαξε για πάντα την ιστορία του ασκητισμού στην περιοχή. Εικόνα δεύτερη. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Παναγία Εκατονταπλιανή. Β. Παναγία Σουμελά. Γ. Παναγία της Τίνου. Δ. Παναγία Χωζοβιώτισσα. Η σωστή απάντηση είναι το Γ, ο Ιερός Ναός της Παναγίας της Τίνου. Ο μεγαλοπρεπής αυτός ναός χτίστηκε στο σημείο ακριβώς όπου βρέθηκε η θαυματουργή εικόνα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Η έβρεση έγινε μετά από τα οράματα της μοναχής και μετέπειτα Αγίας Πελαγίας και θεωρήθηκε μάλιστα ως το πρώτο μεγάλο θεϊκό σημάδι για την ευλογία της Ελληνικής Επανάστασης. Εικόνα τρίτη. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου Αιγίνης. Β. Ιερός Ναός Αγίου Σπυρίδωνος. Γ. Ιερός Ναός Αγίου Ανδρέα. Δ. Ιερά Μονή Παναγίας Τουλιανής. Η σωστή απάντηση είναι το Α, η Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου στην Αίγινα. Το μοναστήρι αυτό επανειδρύθηκε από τον ίδιο τον Άγιο Νεκτάριο επάνω στα ερείπια μιας παλιάς βυζαντινής μονής για να στεγάσει μια γυναική αδελφότητα και έζησε εκεί έως τα τελευταία χρόνια της επίγειας ζωής του. Εικόνα τέταρτη. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Ιερά Μονή Παναγίας Κωσυφηνήσης. Β. Ιερά Μονή Παναγία Σουμελά. Γ. Ιερά Μονή Μεγάλου Σπηλαίου. Δ. Ιερά Μονή Παναγίας Εκατονταπλιανής. Η σωστή απάντηση είναι το Β, η Ιερά Μονή Παναγία Σουμελά στις πλαγιές του Βερμείου. Αποτελεί το πνευματικό κέντρο του ποντιακού ελληνισμού. Το μοναστήρι αυτό χτίστηκε το 1951 από τους πρόσφυγες του Πόντου ως αναβίωση της ιστορικής παλαιάς μονής που κρεμόταν στους βράχους της Τραπεζούντας. Εκεί φυλάσσεται η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας
την οποία η παράδοση θέλει να έχει ιστορήσει ο ίδιος ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Εικόνα 5. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Η Ιερά Μονή Παναγίας Χοζοβιώτισσας. Β. Η Ιερά Μονή Πρέβελη. Γ. Η Ιερά Μονή Παναγίας του Κίκου. Δ. Η Ιερά Μονή Παναγίας Κωσυφενήσης. Η σωστή απάντηση είναι το Γ. Η Ιερά Μονή Παναγίας του Κίκου στην Κύπρο. Είναι το πιο βασιλικό και σταυροποιιακό μοναστήρι του νησιού, χτισμένο στην οροσειρά του Τροόδους από τον 11ο αιώνα. Εδώ φυλάσσεται μία από τις 3 ιστορικές εικόνες της Παναγίας που αποδίδονται στον Ευαγγελιστή Λουκά, η οποία μάλιστα παραμένει καλυμμένη με ασημένιο πέπλο και κανείς δεν επιτρέπεται να την κοιτάξει απευθείας στο πρόσωπο. Εικόνα 6. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Η Ιερά Μονή Σίμωνος Πέτρας. Β. Η Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας. Γ. Η Ιερά Μονή Μολυβδοσκέπαστης. Δ. Η Ιερά Μονή Δοχιαρίου. Η σωστή απάντηση είναι το Δ. Η Ιερά Μονή Δοχιαρίου στο Άγιον Όρος. Ιδρύθηκε τον 10ο αιώνα από τον Όσιο Ευθύμιο, ο οποίος ήταν δοχιάρης, δηλαδή υπεύθυνος για τις αποθήκες λαδιού και τροφίμων. Το μοναστήρι αυτό είναι παγκοσμίως γνωστό, γιατί εκεί φυλάσσεται η περίφημη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Γοργοεπικού, η οποία ακούει και εκπληρώνει γρήγορα τις προσευχές των πιστών. Εικόνα 7. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Ιερός Ναός Αγίου Διονυσίου Αθηνών. Β. Ιερός Ναός Αγίου Σπυρίδωνα Κέρκυρας. Γ. Ιερός Ναός Αγίου Γεωργίου Λυκαβητού. Δ. Ιερός Ναός Αγίου Ανδρέα Πατρών. Η σωστή απάντηση είναι το Β. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Σπυρίδωνου στην Κέρκυρα. Ο ναός αυτός που χτίστηκε το 1589 ξεχωρίζει αμέσως από το πανύψηλο κατακόκκινο πυργοειδές καμπαναριό του, το οποίο είναι το ψηλότερο στα Ιόνια νησιά και μοιάζει με εκείνο του Αγίου Γεωργίου των Ελλήνων στη Βενετία. Μέσα στο ναό φυλάσσεται σε αρκυρή λάρνακα το άφθαρτο σκήνωμα του Αγίου Σπυρίδωνα, ο οποίος θεωρείται ο άγρυπνος προστάτης και ελευθερωτής του νησιού από επιδημίες και πολιορκίες. Εικόνα 8. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Γερασίμου στην Κεφαλονιά. Β. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Διονυσίου στη Ζάκυνθο. Γ. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στην Πάτμο. Δ. Η Ιερά Μονή Ταξιάρχη Μιχαήλ του Πανορμήτη στη Σύμη. Η σωστή απάντηση είναι το Α. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Γερασίμου στην Κεφαλονιά. Βρίσκεται στην κοιλάδα των Ομαλών και αποτελεί το μεγαλύτερο προσκύνημα του νησιού. Μέσα στο μεγαλοπρεπή ναό φυλάσσεται άφθορτο και ευωδιάζον το ιερό σκήνωμα του Αγίου Γερασίμου του Νέου Ασκητή, ενώ ακριβώς κάτω από τη μονή βρίσκεται η στενή σπηλιά που ασκήτευε ο Άγιος, στην οποία μπορεί να κατέβει κάθε πιστός από μία μικρή καταπακτή. Εικόνα 9. Ποια πιστεύεις πως είναι η σωστή απάντηση? Α. Η Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Ρώσου στην Εύβοια. Β. Η Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στην Πάτμο. Γ. Η Ιερά Μονή Αγίου Παντελεήμωνα στην Τήλο. Δ. Η Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σουρωτή.
Η σωστή απάντηση είναι το Δέλτα. Η Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σωρωτή Θεσσαλονίκης. Το ησυχαστήριο αυτό είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη, ο οποίος το καθοδηγούσε πνευματικά και προσέφερε πολύτιμη βοήθεια για την ίδρυσή του. Εκεί, πίσω από το καθολικό του ναού, βρίσκεται το τάφος του Αγίου Παϊσίου, ο οποίος αποτελεί σήμερα παγκόσμιο προσκύνημα, με χιλιάδες πιστούς να σχηματίζουν καθημερινά ουρές για να ζητήσουν την ευλογία του. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι μας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή, αφήστε μας ένα σχόλιο και ένα like, καθώς αυτό βοηθάει το βίντεο να πάει σε περισσότερους πιστούς. Ο Χριστός και η Παναγία να είναι πάντα μαζί σας. Αμήν.